είμαστε στο Melody of Taste with Albina. Μπερδεύτηκα. Πελοπίδα και το κοτέτσι του. Και σας καλωσορίζω πάλι στη κουζίνα μου. Καλώς ήρθατε, ελπίζω να είστε καλά. Οι περισσότεροι από εσάς προφανώς είναι στις διακοπές. Γι' αυτό έχουν πέσει λίγο οι προβολές. Εντάξει, δικαιούμαστε όλοι. Αλλά μην ξεχνάμε να πατάμε το like, γιατί δεν προωθεί το βίντεο και δεν βλέπει πολλής κόσμος τη συνταγή και είναι κρίμα. Τι έχω σήμερα να σας προτείνω. Επειδή διανύουμε τώρα την περίοδο της νηστείας, κοντεύουμε σε μεγάλη ορθόδοξη γιορτή της Παναγίας μας, που μας προστατεύει όλους, αμήν, και είπα να σας προτείνω να σας φτιάξω τα πυροσκή νηστίσιμα με πατάτα. Έχω εγώ στο κανάλι, αλλά να μην το ψάχνετε, θα είναι το βίντεο αφιερωμένο μόνο στα πυροσκή με πατάτα. Χωρίς αυγά, χωρίς βούτυρα, χωρίς τίποτα. Νηστίσιμα και με πολύ λίγα και προσιτά υλικά, λιτά. Και πάμε να σας πω τα υλικά για να ξεκινήσουμε, γιατί το ζυμάρι μας πρέπει να προλάβει να φουσκώσει. Και ελάτε να σας πω τα υλικά. Θα χρειαστούμε 800 γραμμάρια με 1 κιλό περίπου. Το αλεύρι είναι ενδεικτικό πόσο θα μας πάρει, αλλά είναι περίπου από 800 γραμμάρια έως 1 κιλό maximum. Και τι θα χρειαστούμε γι' αυτό. Θα χρειαστούμε 500 ml νερό χλιαρό προς ζεστό, θα το δοκιμάσουμε με το δάχτυλο για να μην καίει πολύ, και 11 γραμμάρια μαγιά ξηρή. Είναι περίπου 2 κουταλάκια του γλυκού χωρίς βουναλάκι. 2 κουταλάκια του γλυκού με βουναλάκι, ζάχαρη λευκή κρυσταλλική. 1 κουταλάκι γλυκού αλάτι και 2 κουταλιές της σούπας ηλιέλαιο. Αυτά είναι τα υλικά μας και πάμε να ξεκινήσουμε. Εδώ έχω 500 ml νερό, το οποίο είναι χλιαρό προς ζεστούλικο σε θερμοκρασία περίπου 36-37 βαθμούς. Προσοχή, γιατί αν θα είναι παραπάνω θα μας καταστρέψει τη μαγιά. Εμείς δεν θέλουμε να καταστρέψουμε τη μαγιά. Λοιπόν, μέσα στο νερό βάζω όλη την ποσότητα της μαγιάς. Πάνω στη μαγιά βάζω τη ζάχαρη, 2 κουταλάκια του γλυκού. Και ανακατεύω. Είναι η μαγιά που δεν χρειάζεται να την αφήσουμε να ενεργοποιήσουμε. Ενεργοποιείται αμέσως. Λοιπόν, αφού την έχουμε διαλύσει, βάζουμε και το αλάτι μέσα. Διαλύουμε και το αλάτι. Εδώ έχω ζυγισμένο αλεύρι, 1 κιλό, και θα το βάζω σιγά σιγά, θα κοσκινίζω και θα το βάζω για να δω πόσο θα με πάρει. Και θα σας γράψω το κουτί περιγραφών πόσο ακριβώς με πήρε. Το ανακατεύουμε σιγά σιγά
προς το παρόν με το κουτάλι και μετά φυσικά θα βάλουμε να το ζυμώσουμε και με το χέρι. Βάζω κι άλλο αλεύρι. Ανακατεύουμε πάλι. Και σε αυτό εδώ το σημείο πιστεύω ότι πρέπει να το ζυμώσω λίγο με το χέρι. Λοιπόν, βγάζω την κουτάλα. Και αρχίζω και ζυμώνω. Εγώ νομίζω ότι άλλο αλεύρι δεν θα χρειαστώ. Βλέπετε πως μαζεύτηκε αμέσως. Να μην βάζουμε πολύ αλεύρι γιατί σκληραίνει μετά το ζυμάρι μας. Παρότι που θα το αφήσουμε να φουσκώσει. Λοιπόν, σε αυτό εδώ το σημείο βάζω το λάδι, το ηλιέλαιο. Και το ανακατεύω. Θα μου πάρει τώρα το υπόλοιπο αλεύρι που είναι μέσα στη λεκάνη και δεν θα χρειαστούμε άλλο αλεύρι, βλέπετε, το μαζεύω. Το μαζέψαμε όλο το αλεύρι και το βάζω σε ξύλο. Βλέπετε ότι δεν βάζω άλλο αλεύρι. Λίγο θα το ζυμώσω, δεν χρειάζεται πολύ. Και ας κολλάει λίγο στα χέρια, δεν θα βάλω άλλο αλεύρι. Εάν βλέπω ότι κολλάει, ελάχιστο, θα βάλω λίγο ηλιέλαιο. Όχι αλεύρι. Λοιπόν, και έτοιμο το ζυμάρι μας να μπει για να φουσκώνει. Λοιπόν, βλέπετε το ζυμάρι μας, σκεπάζουμε με μία πετσέτα και αφήνουμε στο τραπέζι, δεν χρειάζεται να το βάλουμε κάπου, διότι η θερμοκρασία είναι ψηλή. Εδώ στο δωμάτιο αυτή τη στιγμή είναι 32 βαθμούς, είναι υπεραρκετό, μη σας πω ότι είναι και ζεστό, και περίπου 30 με 40 λεπτά. Και ελάτε να σας πω τα υλικά που θα χρησιμοποιήσουμε για τη γέμιση πατάτας που θα βάλουμε στα πυροσκή. Εδώ έχω 4 καθαρισμένες πατάτες, μέτριες προς μεγάλες, 2 κρεμμύδια, ή θα πάρετε 2 μέτρια ή ένα μεγάλο ένα μικρό, εγώ έτσι είχα. Λοιπόν, επίσης ένα φιλαράκι δάφνη, λάδι, πιπέρι, αλάτι. Αυτά είναι υλικά για τη γέμισή μας, συν το άνηθο, το οποίο εγώ δεν βρίσκα φρέσκο και θα χρησιμοποιήσω καταψυγμένο προς το τέλος. Και πάμε να τις βάλουμε τις πατάτες για βράσιμο. Παίρνω μια μικρή κατσαρόλα και κόβω την πατάτα στα 4 και μετά σε μικρά
κομμάτια για να βράσουν πιο γρήγορα. Κόψαμε την πατάτα, βάζω ένα φυλαράκι δάφνη και το περιχύνω όλο αυτό με ζεστό νερό. Γιατί με ζεστό για να πάρει βράση γρήγορα, να μην μας καθυστερεί. Μέχρι να καλύψετε την πατάτα, δεν χρειάζεται παραπάνω. Και περιμένουμε να βράσει η πατάτα. Και ελάτε να ετοιμάσουμε το κρεμμύδι. Θα τα κόψουμε ψηλά. Έτοιμο το κρεμμύδι μας και το κρεμμύδι αυτό πρέπει να το τσιγκαρίσουμε λίγο. Βάζω ένα τηγάνι, βάζω λάδι, και αφήνουμε λίγο να ζεσταθεί. Έχει ζεσταθεί το λάδι και βάζουμε το κρεμμύδι μας. Μην κοιτάτε που είναι πολύ. Θα σοταριστεί τώρα και λοιπόν, οι πατάτες μας είναι σχεδόν έτοιμες, τα τρυπάω και είναι σχεδόν έτοιμα, οπότε το κλείνω και αφήνω στο μάτι για μερικά λεπτά ακόμα. Ουσιαστικά τις φτιάχνουμε έτσι όπως ετοιμάζουμε τις πατάτες για το πουρέ. Λοιπόν, σουρώνω τις πατάτες. Πρέπει να τις πολτοποιήσουμε τώρα. Βγάζω και το δαφνόφυλλο και τις πατάω για να τις λιώσω. Λοιπόν, και το κρεμμύδι μας έχει σοταριστεί, βλέπετε πως έχει γίνει.
έχει πάρει ένα χρυσό ωραίο χρώμα και είναι έτοιμο, το κλείνω και πάμε να το προσθέσουμε στις πατάτες. Λοιπόν, ωραίες οι πατάτες μου τις έχω λιώσει και προσθέτουμε μέσα τα κρεμμύδια. Αυτή είναι κλασική συνταγή για γέμιση πατάτας που κάνουν και πόντι και ρώσι. Ωραία. Και τώρα το ανακατεύουμε. Δεν προσθέτω άλλο λάδι, θα πάρω κουτάλι γιατί αυτό δεν με βολεύει. Προσθέτω άνηθο. Βάζω μπόλικο μαύρο πιπέρι. Το πιπέρι μην το τσιγουνευτείτε. Του πάει πάρα πολύ. Και αλάτι. 1,5 κουταλάκι του γλυκού έχω βάλει. Και το ανακατεύουμε όλο. Θα δοκιμάσουμε και το αλάτι και το πιπέρι. Αλλά το πιπέρι νομίζω το έχω βάλει μπολικό, εντάξει. Θα δοκιμάσω τώρα. Μια χαρά. Είναι έτοιμη η γέμισή μας και πάμε να ξεκινήσουμε τα πυροσκή μας. Λοιπόν, έχουν περάσει 50 λεπτά. Βλέπετε πως έχει φουσκώσει το ζυμάρι μας. Λοιπόν, βλέπετε πως έχει γίνει. Ωραία. Λοιπόν, τώρα λίγο στην επιφάνεια εργασίας θα βάλω λίγο λάδι, ηλέλαιο. Όχι πολύ, έτσι. Και θα δουλεύω με αυτόν τον τρόπο, δηλαδή θα το μοιράσω στα δύο για να σας δείξω καλύτερα. Θα τα μοιράσω στα ζυμαράκια περίπου 50 γραμμάρια. Λοιπόν, αφού θα τα μοιράσω όλα τώρα, βλέπετε, κάνουν τέτοια μπαλάκια και τα βάζουμε εδώ. Λοιπόν, βγήκανε 22 κομμάτια από αλεύρι περίπου 800 γραμμάρια και πάμε τώρα να αρχίσουμε να τα φτιάχνουμε τα πυροσκεία. Αφού τα έχω στρώσει έτσι, θα ξεκινήσω από το πρώτο κομμάτι που έχω κάνει, γιατί έχει ξεκουραστεί. Και τι κάνω? Το ανοίγω έτσι με τα χέρια, δεν χρειάζεται ούτε αλεύρι, ούτε πλάστης, τίποτα απολύτως. Ανοίγουμε ένα κυκλάκι με τα δάχτυλα, όσο γίνεται πιο λεπτό. Βάζω ένα κουτάλι
γέμιση και κλείνω με αυτόν τον τρόπο. Κάνω μία βαρκούλα, τη οποία τη βαρκούλα τις άκρες παίρνω εδώ και τις φιξάρω, τις γυρνάω ανάποδα και βλέπετε ένα σχήμα τα πυροσκή τα γνωστά. Λοιπόν, δείχνω άλλη μία. Παίρνουμε πάντα εκείνο που είναι από τα πρώτα μπαλάκια. Γι' αυτό τα βάζουμε έτσι με τη σειρά για να ξέρουμε ποιο είναι μπροστά. Λοιπόν, ανοίγω με τα δάχτυλα ένα κυκλάκι. Λοιπόν, αν κολλάει θα βάλετε λίγο στα δάχτυλα ηλιέλαιο. Εγώ βλέπετε ότι δεν βάζω τίποτα, είχα βάλει λίγο και μου είναι υπεραρκετό. Γιατί αν θα είναι πολύ, δεν θα μπορέσετε να το κολλήσετε, δεν θα κολλάει. Ενώ έτσι βλέπετε πως κολλάει καλά. Νομίζω φαίνεται πάρα πολύ καλά πως το κάνω. Τις άκρες εδώ τις φιξάρουμε και φτιάχνουμε τη βαρκούλα και πάντα αυτό που έχουμε κλείσει από κάτω. Εγώ θα συνεχίσω και θα ανοίξω πάλι την κάμερα. Βλέπετε πόσο εύκολα ανοίγει. Ούτε αλεύρι χρειαζόμαστε, ούτε λάδι. Γιατί αλεύρι όχι παραπάνω? Διότι όσο παραπάνω αλεύρι βάζουμε, δηλαδή όταν το ανοίγουμε, αυτό το αλεύρι θα πηγαίνει όλο στο λάδι. Όταν θα το τηγανίζουμε θα μαυρίζει το λάδι μας, ενώ έτσι δεν θα μαυρίσει τίποτα, θα το δείτε. Λοιπόν, έκλεισα, παίρνω τις άκρες, τις φιξάρω, πατικώνω λίγο και γυρνάω ανάποδα με το κλειστό μέρος προς τα κάτω και έτοιμο το πυροσκή. Και εγώ πάω να συνεχίσω και θα ανοίξω μετά. Λοιπόν, τα έχουμε φτιάξει, βλέπετε πως είναι, τα έχω αφήσει σκέπασα για να μην δημιουργεί μία κόρα και πάμε να βάλουμε το τηγάνι μεγάλο και θα το βάλουμε μπόλικο ηλιέλαιο, μπόλικο όμως, για να κολυμπάνε τα πυροσκή μας. Γιατί αν θα έχει λίγο λάδι, αυτά θα ακουμπάνε στον πάτο και θα καίγονται. Και εμείς θέλουμε να πάρουν ένα χρυσαφί χρώμα γύρω γύρω χωρίς να καούν. Άρα βάζω ηλιέλαιο, θα αφήσουμε να ζεσταθεί πολύ καλά το λάδι χωρίς να καίγεται. Βλέπετε πόσο βάζω? Πάρα πολύ. Βλέπετε πόσο λάδι έχω βάλει? Σχεδόν μισό τηγάνι. Και αφήνουμε τώρα να ζεσταθεί καλά. Λοιπόν, το λάδι μας έχει ζεσταθεί και ξεκινάμε από πρώτο και βάζουμε με το κλειστό μέρος κάτω. Λοιπόν, και ελάτε να δούμε αν είναι η ώρα να το γυρίσουμε. Ναι, βλέπετε? Τι ωραίο χρώμα, φαίνεται πολύ καλά. Και βλέπετε ότι επειδή δεν έχει καθόλου αλεύρι πάνω του, το λάδι παραμένει καθαρό και δεν καίγονται.
άλλα 2-3 λεπτά, δηλαδή ένα καλό ζυμάρι το οποίο η μαγιά του δούλεψε καλά, έχει φουσκώσει καλά, είναι αφράτο, δεν χρειάζεται από παραπάνω από 3-4 λεπτά από την κάθε μεριά. Λοιπόν, ελάτε να δούμε, όχι θέλει ακόμα, 1 λεπτό περίπου. Λοιπόν, εδώ έχω ετοιμάσει ένα πιάτο με απορροφητικό χαρτί, με χαρτί κουζίνας ουσιαστικά, και βγάζουμε, βλέπετε πόσο όμορφη είναι. Και δεν έχουν πιει καθόλου λάδι, βλέπετε ότι η στάθμη του λαδιού είναι στο ίδιο σημείο που έχουμε βάλει όταν έχουμε βάλει το λάδι για να ζεσταθεί. Βλέπετε πως κολυμπάνε, έχουν σηκωθεί, δηλαδή είναι τόσο αφράτα, έχει τόσο αέρα μέσα τους, το ζυμάρι, φουσκάλες που το κρατάει στην επιφάνεια, δεν πέφτουν κάτω στο πάτο. Με μία σαλάτα, οποιαδήποτε σαλάτα είναι πλήρες γεύμα, δεν χρειάζεται να φτιάξετε κάτι άλλο. Έτοιμα και αυτά, βλέπετε πόσο ωραία είναι. Δεν έχει ανοίξει ούτε ένα, δεν ρουφάνε το λάδι, δεν έχω προσθέσει ούτε μία σταγόνα λάδι. Βλέπετε πως κολυμπάνε, κοιτάξτε πόσο ανεβαίνουν στην επιφάνεια, πόσο ελαφριά είναι. Ουσιαστικά το ζυμάρι είναι ελάχιστο, είναι η πατάτα αυτή, αλλά η πατάτα θα φτιάξετε, σας λέω, μία σαλάτα, οποιοδήποτε, και θα φάτε και δεν χρειάζεται να μαγειρέψετε τίποτα άλλο. Λοιπόν, και βγάζουμε την τελευταία παρτίδα. Και θέλω να προσέξετε πολύ το λάδι. Ούτε έχει μαυρίσει, δεν έχει ούτε μία σταγόνα αλεύρι καμένο. Είναι έτσι όπως ήταν και στη στάθμη που ήταν. Λοιπόν, αυτή είναι μία μαγική ζύμη, η οποία αν θα προσέξετε βήμα-βήμα, θα σας βγει το ίδιο πράγμα. Και εδώ, αγαπητοί μου φίλοι, έχουμε κάνει αυτό το αριστούργημα, το οποίο συνιστώ εύκολη συνταγή, πολύ εύκολη, πολύ οικονομική και φτουράει.
θα επαναλάβω ότι με μία σαλάτα και ένα πυροσκή δίπλα είναι ένα γεύμα πλήρες, το οποίο δεν χρειάζεται να φτιάξετε τίποτα άλλο. Και θα σπάσω ένα για να δείτε πώς είναι. Και παίρνω οποιοδήποτε να σας δείξω πώς είναι. Λοιπόν, βλέπετε. Σπάω. Δείτε το. Πόσο λεπτή είναι η ζύμη, το ζυμάρι πόσο λεπτό είναι, μόνο πατάτα και να το φτιάξετε. Και θα το φάω, κορίτσια και αγόρια, θα το φάω, άνθρωπος είμαι κι εγώ. Αφρός. Πω. Ό,τι είναι βλαβερά. Εντάξει, φτιάξτε το, δεν είναι το σωστό. Απίστευτα νόστιμο, απίστευτα νόστιμο. Πατήστε like, προωθήστε το βίντεο, τέτοιο πυροσκή αγάπες μου, ούτε στα καλύτερα σαλόνια. Λοιπόν, πατάτα και νηστίσιμο. Λοιπόν, super wow. Ξέρω ότι τρέχουν τα σάλια, θα φτιάξτε. Και εδώ τελειώνουμε και το σημερινό βίντεο, σημερινή συνταγή. Είμαστε στο Melody of Taste του Πελοπίδα, το κοτέτσι του και εμένα την Αλβίνα. Και πατήστε like, προωθήστε το βίντεο, μοιραστείτε το βίντεο με τους φίλους σας, κάντε εγγραφή αν δεν έχετε κάνει ακόμα, φτιάξτε το και στείλτε μου φωτογραφίες όποιος έχει Facebook και Instagram. Λοιπόν, και θα το ποστάρω με το όνομά σας, θα σας ταγκάρω. Λοιπόν, εδώ τελειώνουμε, να έχετε μια όμορφη εβδομάδα. Δεν έχει πολύ ζέστη τώρα, οπότε αντέχουμε. Σας ευχαριστώ που ήσασταν πάλι με το Melody of Taste. Και εδώ σας αποχαιρετώ